είναι και πάλι εδώ, έτοιμο να ξεδιπλώσει τις κορδέλες του. Σας περιμένουμε στο Γαϊτανάκι 2024, φέτος στις 3 Μαρτίου. Το Γαϊτανάκι της Άνοιξης και των Χρωμάτων θα γυρίσει τις εξής γειτονιές: 11 με 11.30 Ταξιάρχης, 11.30 με 12 Παναγία, 12 με 12.30 Μανδράκια, 12.30 με 1 Άγιος Αθανάσιος, 1 με 2 Λιμάνι, 2 με 2.30 Πλατεία Πεύκου. Μετά τη λήξη του δρόμενου θα ακολουθήσει γλέντι στην Πλατεία Πεύκου. Σε κάθε γειτονιά, σε κάθε στενό, χρωματίζουμε μοναδικά παραδοσιακά ξεχωριστά την αποκριά και το μεσημεράκι τρικούβερτο γλέντι στην Πλατεία Πεύκου. Το Γαϊτανάκι της χορευτικής ομάδας Ερμιώνης έρχεται στις 3 Μαρτίου. Σας περιμένουμε!